Σήμερα έχω στα χέρια μου ένα α05S. Είναι σπασμένη η οθόνη του και εμείς θα την αντικαταστήσουμε. Θα δούμε βήμα-βήμα τη διαδικασία. Για αρχή πρέπει να αφαιρέσουμε την πίσω όψη εδώ, την πλάτη του, με την πλάκα θερμότητας. Αφού αφαιρέσουμε την πλατούλα, τότε θα δούμε κάτι βίδες τα οποία θα τα ξεβιδώσουμε, γιατί κρατάνε τα shield, είναι οι ασπίδες πάνω από την πλακέτα, την κεντρική και την πλακέτα φόρτισης. Μετά αφαίρεση το πλαίσιο γύρω-γύρω και μετά θα μπορέσουμε να αλλάξουμε την οθόνη. Πάμε να το δούμε βήμα-βήμα. Αφού το τοποθέτησα εδώ στην πλάκα, περιμένουμε 5 λεπτάκια να ζεσταθεί καλά η πλάτη, ώστε να μπορέσει να αφαιρεθεί εύκολα, και ξεκινάμε τη διαδικασία μας. Μέχρι τότε, για να δούμε το ανταλλακτικό μας. Να τα ανοίξουμε. Φέραμε αυτό εδώ τώρα. Όχι. Εντάξει, το ανοίξαμε. Για να δούμε. Αυτή είναι η οθόνη. Αυθεντική οθόνη της Samsung με την νέα ασφαλεία της κανονικά. Καλό να χρησιμοποιούμε μόνο αυθεντικά ανταλλακτικά, ειδικά σε Samsung κινητά, για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Τα περισσότερα OEM που κυκλοφορούν εκεί έξω, ειδικά σε Samsung, παιδιά, είναι για πέταμα. Μπορεί να πληρώνουμε 30-40 ευρώ παραπάνω, αλλά έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Οπότε μην το σκέφτεστε καν όταν είναι για αλλαγές σε τέτοιου είδους τηλέφωνα, ειδικά τα Samsung. Προτιμήστε πάντα τις γνήσιες οθόνες, γνήσια ανταλλακτικά να κουμπώνουν πάνω τους, γιατί τις περισσότερες φορές κάποιοι έρχονται και μου λένε «Σπύρο, δεν θέλω να πληρώσω μια περιουσία γιατί πάω να το πάρω καινούριο». Ναι, άμα το κινητό, δηλαδή το κόστος επισκευής του, ακουμπάει το ποσό που αντιστοιχεί σε μια καινούρια συσκευή να πάρει τώρα, ναι, και εγώ ίδιος του λέω δεν άξιζε να το φτιάξεις, μην το επισκευάσεις. Τώρα, άμα υπάρχουν αρχεία βέβαια μέσα που τα θέλει ο χρήστης, ο πελάτης, και δεν μπορεί να κάνει αλλιώς, αναγκαστικά θα το επισκευάσει. Εκεί ναι, μπορούμε να βρούμε μια λύση με OEM ανταλλακτικό φθηνό, να πάρει έστω τα αρχεία του και να ξεμπερδέψει. Όμως όταν πρόκειται να το κρατήσει σαν κινητό, ναι, πάμε σε αυθεντικό ανταλλακτικό. Μακριά από τα OEM, από πείρα σας το λέω. Αυτή είναι η οθόνη, όπως είδαμε και πριν. Το κουτάκι που έρχεται από τη μαμά Samsung, με τη σφραγίδα ασφαλείας της, με την υπογραφή της. Πάμε να δούμε το κινητό αν ζεστάθηκε, να αφαιρέσουμε την πλάτη και επανερχόμαστε. Και επέστρεψα, το έβγαλα από την θερμική πλάκα. Πάμε να δούμε αν ξεκουμπώσει. Λογικά εύκολα έχει ξεκουμπώσει τώρα, γιατί έχει ζεσταθεί. Και ναι, ξεκολλάει πανεύκολα, όπως μπορείτε να δείτε. Το αφαιρέσαμε, το πίσω κάλυμα. Εδώ είναι οι βίδες που σας έλεγα πριν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και άλλες 7, 8 κάτω. Πάμε να τις λύσουμε, ώστε να αφαιρέσουμε και το πλαϊνό σασί και μετά να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε την οθόνη μας. Τι θα χρειαστούμε? Ένα ρατσαβίδι και ξεκινάω. Αφού αφαίρεσα όλες τις βίδες από το πλαίσιο, πάμε να αφαιρέσουμε το SIM tray, το σιρταράκι δηλαδή που μπαίνει SIM.
Ωραία. Το ξεκουμπώνουμε, το βγάζουμε και είμαστε έτοιμοι να αφαιρέσουμε όλο το πλαϊνό μέρος, δηλαδή όλο το πλαστικό κάλυμα του κινητού. Με το ειδικό εργαλείο μου σουσάμι το ονομάζω. Βλέπω εδώ ότι μία βιδούλα δεν την έχω αφαιρέσει. Με προσοχή, κάτω από τις ταινίες, τις μαύρες αυτοκόλλητες της διπλής όψης συνήθως κρύβονται κάποια βιδάκια, οπότε αν βλέπουμε λίγο αντίσταση την ώρα που πάμε να αφαιρέσουμε το καπάκι μας, προσοχή, δεν συνεχίζουμε, κοιτάμε, ελέγχουμε, βλέπουμε αν μας έχει ξεφύγει κάποια βίδα και μετά προχωράμε. Οπότε βλέπω τώρα είμαστε μια χαρά. Ωραία. Δεν βλέπω άλλη βίδα πονηρή. Λοιπόν, φτάσαμε στο σημείο που το έχουμε μισοανοίξει. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Εδώ, αυτή η καλωδιοτενία είναι το power button. Οπότε, για να μην την κόψω την ώρα που αφαιρώ εγώ την πίσω όψη, τότε αποσυνδέω το flex από εδώ, ώστε να είναι ελεύθερο, μην έχουμε κανένα ατύχημα, και συνεχίζω τη διαδικασία να αφαιρέσω εντελώς το καπάκι μου. Εφόσον αφαίρεσα τώρα το καπάκι, το βάζω και αυτό στην άκρη. Βλέπουμε εδώ την κεντρική πλακέτα, οι κάμερες και η κάτω πλακέτα, θύρα φόρτισης, μικρόφωνο, θύρα ακουστικών. Και τι κάνω τώρα? Αποσυνδέω πρώτα την μπαταρία. Παιδιά, πάντα πρώτα την μπαταρία. Ποτέ δεν προχωράμε αν δεν αποσυνδέσουμε πρώτα την μπαταρία. Ισχύει για όλα, για όλες τις συσκευές, όχι μόνο για τα κινητά. Εφόσον αποσύνδεσα την μπαταρία, προχωράω στο να αποσυνδέσω το flex της οθόνης. Ωραία, και το κάτω μέρος και το πάνω μέρος. Τέλεια. Εφόσον το έκανα αυτό και είμαι safe, συνήθως τι κάνω όταν είναι ραγισμένη η οθόνη εδώ, για να μην μου γίνει θρύψαλα, παίρνω μια ειδική εδώ ταινία, την τοποθετώ επάνω ακριβώς στην οθόνη. Ωραία. Την κόβω. Τέλεια. Ώστε κατά την αφαίρεσή της, αν μου σπάσει η οθόνη, να μην έχω πρόβλημα με τα θρεψαλάκια της και μου καρφωθεί κάτι στα δάχτυλα και γεμίσω εδώ το χώρο με θρεψαλάκια. Δεν το θέλουμε αυτό. Οπότε είναι καλό να υπάρχει τέτοιου είδους ταινία. Προστατεύουμε και τον εαυτό μας αλλά και τον χώρο μας. Τέλεια. Και αφού αφαιρέσαμε σωστά το περιμετρικό του πλαισίου, αυτό εδώ δηλαδή, είμαστε έτοιμοι να πάμε να αφαιρέσουμε την κεντρική πλακέτα, την κάτω πλακέτα, τη δόνηση, το ηχείο και το ακουστικό. Να το τοποθετήσουμε όλα αυτά εδώ σε την μπαταρία. Πάμε. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό στην άκρη, φέρνουμε ξανά τη συσκευή μας εδώ, κοιτάμε αν υπάρχει τίποτα βιδάκι που να κρατάει την κάτω και την πάνω πλακέτα. Δεν βλέπω κάποια βίδα, οπότε πάμε να αφαιρέσουμε προσεκτικά πάντα, προσεκτικά. Ας ξεκινήσουμε με την κάτω πλακέτιτσα να τη σηκώσουμε, τη σηκώσαμε, το είδατε. Ωραία, πάμε τώρα και την πάνω πλακέτα, να κάνουμε ακριβώς το ίδιο, με προσοχή, αν επιχειρήσετε δηλαδή να το κάνετε
μόνοι σας, θέλει μεγάλη προσοχή παιδιά. Μην κάνουμε καμιά ζημιά πάνω στο χαλκό της πλακέτας και εκεί που δεν είχαμε ζημιά ξαφνικά καταστρέψουμε όλο το κινητό μας. Οπότε μεγάλη προσοχή. Σηκώθηκε εύκολα από εδώ. Ωραία. Πάμε να σηκώσουμε και αυτή τη μεριά εδώ. Από εδώ. Ωραία. Συνεχίζω. Από εδώ να δω. Τέλεια. Ωραία. Τέλος. Αφού αφαίρεσα άνω κάτω πλακέτα, όπως βλέπετε και οι κάμερες είναι πάνω, τα πάντα όλα. Ωραία. Την αφήνω στην άκρη. Πάμε να αφαιρέσουμε ακουστικό. Για πάμε. Βάζω λίγο υγρό. Βάζω και εδώ λίγο υγρό. Βάζω και στο ηχείο κάτω υγρό. Και θα πάρω το ειδικό μου εδώ τσιμπιδάκι. Ωραία, να σπρώξω λίγο. Τέλεια. Βγήκε πανεύκολα. Ωραία. Το αφήνω και αυτό στην άκρη. Βλέπω ότι έχει και μια σίτα εδώ, οπότε τη χρειάζομαι για τη σιτούλα του. Οπότε αφαιρούμε και το σιτάκι εδώ. Με προσοχή. Αυτοκόλλητο είναι, δεν είναι κάτι. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή, μην το σκίσουμε. Αυτό προστατεύει από το να περάσουν ευρωμίτσες μέσα από τις τρυπούλες του ακουστικού που μιλάμε. Οπότε καλό είναι να το τοποθετήσουμε ξανά στη θέση του αυτό για να μην το αφήσουμε έτσι. Τέλεια. Το βάλαμε. Πάμε να βάλουμε και το ακουστικό αφού το αφαιρέσαμε. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να δούμε τι άλλο πρέπει να πάρουμε από την οθόνη. Κουμπάκια έχουμε, δεν χρειαζόμαστε να τα αφαιρέσουμε. Τη δόνηση. Πάμε. Τη δόνηση είπαμε είναι αυτό εδώ. Ωραία, το βγάλαμε και αυτό. Πάμε να το βάλουμε στη θέση του. Το βάλαμε και αυτό στη θέση του. Προσοχή να μπει καλά στον οδηγό του, γιατί αλλιώς τρεμοπαίζει εδώ και θα ακούγεται ένα στριγμό στην ώρα που θα δονείτε. Οπότε καλό είναι να το τοποθετήσουμε σωστά. Αφού τοποθετήσαμε λοιπόν και τη δόνηση, είπαμε είναι πολύ σημαντικό να μην κουνιέται. Ωραία. Πάμε να βγάλουμε το ηχείο και αυτό προσεκτικά. Λοιπόν, για να δούμε. Θέλει λίγο υγρό, θα ξεκολλήσει εύκολα. Πάμε. Τέλεια. Προσέχουμε τη φορά του ηχείου, όπως το βγάζουμε. Ακριβώς έτσι το τοποθετούμε, με την ίδια φορά. Πάμε να ξεκολλήσουμε την αυτοκόλλητη ταινία τώρα από την οθόνη μας, ώστε να κάτσει το ηχιάκι μας. Ωραία. Και ναι, είμαστε έτοιμοι να το τοποθετήσουμε. Το τοποθετήσαμε. Τι μας έχει μείνει? Μας έχει μείνει μπαταρία. Πάμε να βγάλουμε την μπαταρία.
Λοιπόν, η μπαταρία όπως βλέπετε έχει μία αυτοκόλλητη ταινία εδώ που μας λέει τραβά μπροστά από εδώ, τραβά μπροστά και από αυτή τη γωνία, ωραία. Και τώρα μπορείς να σηκώσεις την μπαταρία. Ξεκολλάει λίγο δύσκολα, οπότε βάζουμε το υγρό μας, ωραία. Παίρνουμε τη βοήθεια, εγώ χρησιμοποιώ συνήθως μια ειδική σπάτουλα που δεν τη βλέπω τώρα μπροστά μου. Θα προσπαθήσω λίγο με το χέρι, αυτό έβαλα και υγρό, ναι, το κόψα. Οπότε πάμε με το σουσάμι μου. Τέλεια, την αποκολλήσαμε. Τώρα ελέγχουμε μια τελευταία ματιά στην παλιά οθόνη, αν λείπει κάτι να βάλουμε στην καινούρια. Από ό,τι βλέπω όχι, τα έχουμε πάρει όλα, ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε την μπαταρία μας εδώ. Τραβάμε την αυτοκόλλητη ταινία, έχει κάτω διπλή όψη, οπότε εδώ που βάλω εγώ την μπαταρία αυτή θα κάτσει να κολλήσει, δεν χρειάζεται κόλλεση από την αρχή να βάλω στην μπαταρία, ωραία, έκατσε. Και επόμενο βήμα ποιο είναι? Next step, να μπει η πλακέτα. Τη βάζουμε προσεκτικά από πάνω προς τα κάτω, ωραία. Προσεκτικά, δεν ασκούμε πίεση στην πλακέτα, παιδιά. Ωραία, έκανε το κλικ από εδώ, πάμε να κάνουμε το κλικ και από εδώ. Ναι, κάποιο λόγο τώρα δεν θέλει να κάνει κλικ αυτή. Okay. Την εμποδίζει κάτι από κάτω? Ναι, την εμποδίζει. Πάντα ελέγχουμε, πάντα έλεγχο, παιδιά, δεν κάνουμε τίποτα με βιασύνη. Ωραία. Όταν νιώθουμε κάπου είδους αντίσταση και τα λοιπά, σταματάμε, ελέγχουμε και ξαναπροχωράμε. Μπορεί να κάνουμε ζημιά χωρίς λόγο. Τώρα η πλακέτα θα μπει. Ωραία, τα ακούσαμε. Πάμε να κάνουμε και εδώ το κλικ. Λοιπόν, ωραία, σπρώχνουμε λίγο μπροστά να κουμπώσει το δόντι. Ωραία, και πιέζουμε εδώ, τελείωσε. Η πλακέτα τοποθετήθηκε. Πάμε να τοποθετήσουμε και την κάτω. Εδώ βλέπω λίγο οξυδοσούλες, οπότε εφόσον την έχω λύσει, ας τις κάνω και ένα καθάρισμα. Ωραία, και τώρα μπορώ να την τοποθετήσω. Και αυτή με τον ίδιο τρόπο. Ωραία. Το μαξονικό καλώδιο το βάζω στο δρόμο του. Ωραία.
Αφού τα δέσαμε όλα, πάμε να κάνουμε ένα τεστ στην οθόνη. Κουμπώνουμε τα flex. Ωραία. 1, 2, 3 και τελευταία μπαταρία. Πάντα είπαμε, αφαιρούμε πρώτα την μπαταρία, κουμπώνουμε τελευταία την μπαταρία. Και πάμε να κάνουμε το τεστ. Πατάμε το power on. Για να δούμε. Ωραία. Άναψε. Μια χαρά. Έχουμε εικόνα. Πάντα τεστάρουμε. Γιατί μπορεί το ανταλλακτικό, σπάνια βέβαια, αλλά τυχαίνει, να μην είναι λειτουργικό. Οπότε ο προμηθευτής τι μας λέει? Πρώτα έλεγχο του ανταλλακτικού και μετά τοποθέτηση. Και κάνουμε και εμείς αυτό ακριβώς. Περιμένουμε λίγη ώρα να λειτουργήσει σαν κινητό. Να κάνουμε ένα τεστ στην αφή της οθόνης, αυτό μας νοιάζει. Και προχωράμε να δέσουμε το τηλέφωνο εφόσον είναι όλα εντάξει. Λοιπόν, βλέπω ότι έχουμε αφή παντού. Ωραία, βλέπω πατάνε παντού τα πλήκτρα. Τέλεια. Νιώθει η οθόνη, άρα είμαι σίγουρος ότι δουλεύει. Τώρα τι κάνω? Γυρίζω πάλι το τηλέφωνο από την ανάποδη μεριά, αφαιρώ μπατάρια, αφαιρώ τα αυτοκόλλητα. Ωραία. Ξανατοποθετώ την μπαταρία μου. Έλα. Ωραία, τοποθέτησα. Παίρνω το κάλυμα, το πλαίσιο δηλαδή. Το θυμάστε? Το δαχτυλικό αποτύπωμα. Λοιπόν, το κουμπώνουμε. Ωραία. Και αφού το κουμπώσουμε, τότε πάμε, τοποθετούμε το πλαίσιο πάνω στην καινούρια μας οθόνη, στο σασέ της οθόνης δηλαδή. Ωραία, μια χαρά. Βιδώνουμε όλα τα βιδάκια. Βάζουμε και το SIM tray, το ξεχάσουμε. Βιδώνουμε τώρα όλα τα βιδάκια. Και είμαστε έτοιμοι να πάρουμε τον πελάτη τηλέφωνο και να του πούμε ότι είναι έτοιμη η συσκευή του, να έρθει να παραλάβει. Αν πιάνουν λίγο τα χέρια σου δεν είναι δύσκολο, αρκεί να πας βήμα-βήμα προσεκτικά, κινήσεις σου να είναι προσεκτικές ώστε να μην κάνεις κάποια ζημιά, να το κάνεις για πρώτη φορά. Επίσης ναι, παίζει ρόλο και η εμπειρία, δεν το συζητώ. Μπορεί σε μένα ή στο χώρο δηλαδή, όσοι είμαστε τεχνικοί και τα λοιπά, να μας φαίνεται κάτι εύκολο εμάς στο μάτι και στο να επισκευάσουμε ένα κινητό τηλέφωνο, ένα τάμπλετ, ένα ρολόι, το οτιδήποτε τέλος πάντων ηλεκτρονικό υπάρχει εκεί έξω, να μας φαίνεται αρκετά εύκολο, αλλά πιστέψτε με παιδιά, και εμείς χαλάσαμε και εμείς υδρώσαμε και εμείς πανικοβληθήκαμε. Δηλαδή δεν γεννηθήκα μια μέρα και είπαμε εμείς ξέρουμε να φτιάχνουμε. Όχι. Και δουλέψαμε έξω και είχαμε πάνω από το κεφάλι μας κάποιον καλύτερο τεχνικό, ο οποίος μας έλεγε βήμα-βήμα τι να κάνουμε. Όλες αυτές οι εμπειρίες λοιπόν με τα χρόνια μαζεύτηκαν και φτάσαμε σε ένα σημείο να μας φαίνονται αρκετά εύκολα εμάς. Δεν είναι δύσκολο. Όποιος θέλει μπορεί. Αρκεί να προσέχει. Όποιος θέλει και έχει την όρεξη λοιπόν, μπορεί να τα καταφέρει.
Αφού τοποθέτησα όλες τις βίδες ξανά στη θέση τους, τώρα θα αφαιρέσω εδώ τις παλιές τις κόλλες που συγκρατούσε την πλάτη του κινητού. Ωραία. Τέλεια. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί αλλιώς δεν θα κάτσει, παιδιά, σωστά η πλατούλα και εμείς δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Οπότε αφαιρούμε τις παλιές. Ωραία. Και βάζουμε την ειδική κόλλα που έχουμε για να σφραγίζουμε εμείς τα τηλέφωνα, η οποία είναι και για διαβροχοποίηση συγκεκριμένη. Ωραία, παππού. Τέλεια. Βάζω και λίγη ποσότητα στις γωνίες, περισσότερη. Και το κάνω αυτό για να είμαι safe. Ωραία, αφού το κάναμε, κλείνουμε την κόλλα με στεγνώσει. Παίρνουμε την πλατούλα, την τοποθετούμε στη θέση της. Φέρουμε την κόλλα που τρέξε την ώρα που κουμποσάω την πλάτη. Ώστε να μην πλέρωσω την επιφάνεια. Και έτοιμο. Για να το ανοίξουμε. Αυτό ήταν, παιδιά. Έτοιμο το τηλέφωνο. Κουμπωμένο, με την καινούρια του οθόνη. Έτοιμο να πάρουμε τον πελάτη μας, να του πούμε ότι μπορεί να έρθει να το παραλάβει, ευτυχισμένος. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε και άλλα βίντεο να φτιάξω ώστε να τα βλέπετε, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και ένα subscribe ώστε και εγώ να συνεχίσω. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτή την επισκευή. Τα λέμε σύντομα. Γεια σας.